Σήμερα είναι τα γενέθλιά μου. Happy birthday, χρόνια πολλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ θα είμαι 23 χρονών. Τέλεια. We have the same age. Μπράβο. Εγώ παρακαλώ, μπορώ να σε τραγουδήσω ένα ωραίο τραγούδι στα ελληνικά. Okay. Χαμένος κάπου στα στενά προς φίλου πάπου, εδώ που η πόλη καταφέρνει να μη βιάζεται. Στο κέντρο άρχισε ο γύρος του θανάτου, βράδυσα παντού. Ένας αέρας να τρυπάει το κορμί μου, τόσα χρόνια κάθε βράδυ και δεν φτάνει. Κάποιος θα έλεγε πως έγινε ρουτίνα μου. Έλα, τι νομίζεις? Έλα. Έλα, κύριε. Πείτε μου. Εγώ θέλω να τρώω 4 μουσακάδες και η γυναίκα μου λέει παλαβομάδες που είμαι χοντρός, είμαι σκατοκέφαλος. Ο Γιάννης Κοτόπουλος είναι χοντρός και είναι σκατοκέφαλος. Εγώ δεν είμαι. Εγώ είμαι γαμώτος Έλληνας. Ακριβώς. Εγώ είμαι τυχερός που είμαι Έλληνας. Εγώ είμαι Μερακλής. Είμαι Έλληνας, γαμώτο Έλληνας. Μην κάνεις λάθη. Μα εγώ είμαι Έλληνας. Ωραία, όλοι χαιρόμαστε που είμαστε Έλληνες. Θέλετε να μου πείτε πού να στείλουμε την παραγγελία σας? Τώρα θα πάω να παίζω μπουζούκι. Μπορείς να μιλάς στη γυναίκα μου από το φαγητό, παρακαλώ? Ωραία, κανένα πρόβλημα. Εντάξει ρε πατριώτη, αναλευτώ. Δημητρούλα! Δημητρούλα! Το Δημητρούλα μου πέτεις. Πού είσαι, Δημητρούλα? Πάει, σου φύγει Δημητρούλα. Δημητρούλα! Έλα Παναγία μου. Δημητρούλα! Δημητρούλα! Έλα, τι κάνετε? Καλά, τι κάνετε? Καλά είμαι ρε κύριε. Εγώ με λένε Δημητρούλα και θέλω παρακαλώ να παραγγείλω ένα κοτόπουλο και 2 μουσακάδες παρακαλώ. Μόνο Σαββατοκύριακο έχω μουσακά. Εντάξει, εγώ θέλω κοτόπουλο. Εντάξει, κανένα πρόβλημα. Δώστε μου το τηλέφωνο και τη διεύθυνση. Εντάξει, τώρα. Αλλά να σου πω, είμαι πάρα πολύ θυμωμένη. Γιατί? Είμαι θυμωμένη γιατί ο άντρας μου είναι σκατοκέφαλος πάρα πολύ. Τι να κάνεις? Ακριβώς, φωνάζει, καμίζει τσιγάρο και είναι κεφαλονίτης, είναι από την κεφαλονιά. Α, είναι και κεφαλονίτης. Διπλό το κακό. Ακριβώς. Δεν ξέρω τι να κάνω εγώ, τι να κάνω. Τίποτα. Βρες άλλο άντρα. Άλλο άντρα. Στόματα ρε μωρή. Έλα, τι κάνετε? Λοιπόν, πού το θέλεις τα σουβλάκια να στα φέρω? Δώσ' μου διεύθυνση και τηλέφωνο. Τώρα, ένα λεπτό. Γιατί είπες στη γυναίκα μου που εγώ είμαι σκατοκέφαλος? Γιατί ρε κύριε? Εγώ δεν είπα τίποτα, η γυναίκα σου το είπε. Η γυναίκα μου το είπε. Εγώ δεν είμαι σκατοκέφαλος, εγώ είμαι σκέτος γαμώτο Έλληνας. Καλά κάνεις. Αλλά η γυναίκα σου το είπε αυτό, δεν το είπα εγώ. Η γυναίκα μου το είπε γιατί είναι μικρή γυναίκα. Δεν ξέρει τίποτα. Εγώ δεν είμαι σκατοκέφαλος, εγώ είμαι από την κεφαλονιά. Είμαι Έλληνας, γαμώτο Έλληνας, παίζω μπουζούκι, ωραία ποζεπέκικο και είμαι γαμώτο Έλληνας. Ωραία. Τότε πάρε το μπουζούκι και έλα να μας παίξει μια διπλοπενιά εδώ πέρα, γιατί έχουμε να ακούσουμε μπουζούκι πολύ καιρό. Όπα! Θα το να σου παίζω. Θέλω και τα σουβλάκια όπως θέλεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σου παίξω ζεμπέκικο της Ευδοκίας, ζεμπέκικο, Ρώμανας φαινόμουνα, γιατί γλυκιά μου κλαις, πολλά τραγούδια ξέρω. Ό,τι θέλεις, έλα εδώ να πάρεις το μπουζούκι σου το 8χωρο, να μας παίξεις ό,τι καλύτερο έπαιζε ο Χιώτης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα έρθω απόψε με τη γυναίκα μου. Καλή σου μέρα, να είστε καλά. Και εσύ να είσαι καλά. Άντε γεια. Άντε γεια.
Θα τους πέσω μπουζούκι. Θα πάω με τη γυναίκα μου, η Δημητρούλα. Δημητρούλα! Δημητρούλα! Πού είσαι ρε Δημητρούλα? Έλα να πάμε. Θα πάω στην Αστόρια, θα παίζω μπουζούκι, θα φας σκοτόπουλο, μουσακά, σουβλάκι. Όχι. Τι? Γιατί δεν θέλεις να πας? Γιατί είσαι χοντρός, κατοκέφαλος και παράξενος. Άντε παραδιάρο στην Εύα. Σου είπα Δημητρούλα να μην πεις που είμαι χοντρός, κατοκέφαλος. Εγώ είμαι γαμώτος Έλληνας. Τώρα που είπες αυτό θα κάτσεις σπίτι. Άντε γεια. Άντε γεια. Με κάνεις βίντεο. Είπα, ο άντρας μου είναι σκατοκέφαλος, είναι χοντρός και είναι παράξενος άνθρωπος.